Can you find your way in Greek? Θέλω να πάω στην παραλία. Μπορείτε να με βοηθήσετε? Πηγαίνετε ευθεία για ένα περίπου χιλιόμετρο στον ίδιο δρόμο Ξέρω μία καινούρια καφετέρια δίπλα στη θάλασσα. Πού ακριβώς? Πάρε τον κεντρικό δρόμο που περνάει μπροστά από το σπίτι σου. What if you were in Greece and someone gave you directions, but you had to understand them in Greek? In this lesson, you'll listen to 2 real-life conversations, learn essential words and phrases for giving and following directions, and challenge yourself with engaging listening questions designed to test real understanding, not just memorization. Listen carefully, follow the route, and see if you can reach the destination without getting lost. Πώς θα πάω στην παραλία? Καλημέρα κύριε, συγγνώμη. Καλημέρα, τι θέλετε? Θέλω να πάω στην παραλία. Μπορείτε να με βοηθήσετε? Βεβαίως. Είναι μακριά από εδώ? Είναι λίγο μακριά. Περίπου 3 χιλιόμετρα. Πηγαίνετε ευθεία για ένα περίπου χιλιόμετρο στον ίδιο δρόμο και στρίβετε δεξιά μετά από ένα μεγάλο σούπερ μάρκετ. Ωραία, ναι. Λοιπόν, ύστερα προχωράτε 1,5 χιλιόμετρο ακόμη και βλέπετε το ξενοδοχείο Αθηνά στο αριστερό σας χέρι. Το ξενοδοχείο είναι δίπλα στην παραλία? Όχι. Από εκεί η παραλία είναι 500 μέτρα μακριά μέσα από κάτι πεύκα. Θα πάτε όλο ευθεία από το ξενοδοχείο. Ωραία, κατάλαβα. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε. Παρακαλώ. Ευθεία. Δεξιά. Αριστερά. Μακριά. Δίπλα σε. Μέσα από. Πηγαίνω ή πάω. Στρίβω. Πού θέλει να πάει ο Γιάννης? Ο Γιάννης θέλει να πάει στην παραλία. Θέλω να πάω στην παραλία. Μπορείτε να με βοηθήσετε? Πόσο μακριά είναι η παραλία? Η παραλία είναι περίπου 3 χιλιόμετρα μακριά. Είναι μακριά από εδώ? Είναι λίγο μακριά. Περίπου 3 χιλιόμετρα. Τι πρέπει να κάνει πρώτα ο Γιάννης? Πρέπει πρώτα να πάει ευθεία στον ίδιο δρόμο για περίπου 1 χιλιόμετρο. Πηγαίνετε ευθεία για ένα περίπου χιλιόμετρο στον ίδιο δρόμο Στρίβει δεξιά Στρίβει δεξιά μετά από το σούπερ μάρκετ. και στρίβετε δεξιά μετά από ένα μεγάλο σούπερ μάρκετ. Πού είναι το ξενοδοχείο Αθηνά?
Το ξενοδοχείο Αθηνά είναι στα αριστερά. Λοιπόν, ύστερα προχωράτε 1,5 χιλιόμετρο ακόμη και βλέπετε το ξενοδοχείο Αθηνά στο αριστερό σας χέρι. You made it. Great job. Now, let's listen one more time, this time without subtitles, and see how much better you can understand the directions. Listen carefully and follow along. Καλημέρα κύριε, συγγνώμη. Καλημέρα, τι θέλετε? Θέλω να πάω στην παραλία. Μπορείτε να με βοηθήσετε? Βεβαίως. Είναι μακριά από εδώ? Είναι λίγο μακριά. Περίπου 3 χιλιόμετρα. Πηγαίνετε ευθεία για ένα περίπου χιλιόμετρο στον ίδιο δρόμο και στρίβετε δεξιά μετά από ένα μεγάλο σούπερ μάρκετ. Ωραία, ναι. Λοιπόν, ύστερα προχωράτε 1,5 χιλιόμετρο ακόμη και βλέπετε το ξενοδοχείο Αθηνά στο αριστερό σας χέρι. Το ξενοδοχείο είναι δίπλα στην παραλία? Όχι. Από εκεί η παραλία είναι 500 μέτρα μακριά μέσα από κάτι πεύκα. Θα πάτε όλο ευθεία από το ξενοδοχείο. Ωραία, κατάλαβα. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε. Παρακαλώ. Πού είναι η καφετέρια? Παρακαλώ. Γεια σου Μαρίνα, η Ζωή είμαι. Τι κάνεις? Καλά Ζωή, εδώ στη δουλειά είμαι. Εσύ πώς είσαι? Μια χαρά κι εγώ. Θέλεις να πάμε για καφέ το απόγευμα? Ναι, πολύ καλή ιδέα. Ξέρω μια καινούρια καφετέρια δίπλα στη θάλασσα. Πού ακριβώς? Είναι λίγο μακριά από το σπίτι σου. Γι' αυτό μην έρθεις με τα πόδια. Έλα με το αυτοκίνητο. Πάρε τον κεντρικό δρόμο που περνάει μπροστά από το σπίτι σου. Στο τέλος του δρόμου, 2 τετράγωνα μετά το σπίτι σου, στρίψε δεξιά. Στη γωνία θα δεις ένα ανθοπολείο. Συνήθως έχει στο πεζοδρόμιο πολλές γλάστρες με λουλούδια. Ακριβώς δίπλα υπάρχει ένα κατάστημα με γυναικεία ρούχα. Από εκεί αγόρασα την κόκκινη μπλούζα που σου άρεσε. Α, τέλεια! Αν έχω χρόνο μπορεί να πάω μια βόλτα. Μετά το κατάστημα... Μετά πέρασε μπροστά από τα 2 αυτά μαγαζιά και συνέχισε στον ίδιο δρόμο. Λίγο πιο κάτω θα συναντήσεις ένα μικρό βιβλιοπωλείο. Στη βιτρίνα του έχει πολλά βιβλία, ελληνικά και ξένα. Προχώρησε λίγο ακόμη και θα δεις ένα βενζινάδικο. Εκεί θα βρεις να παρκάρεις. Έχει και φθηνή βενζίνη αν θέλεις να βάλεις. Θα σε περιμένω εκεί στις 6 το απόγευμα για να πάμε μαζί στην καφετέρια. Έγινε, τα λέμε το απόγευμα. Ελπίζω να μην χαθώ. Πάρε το κεντρικό δρόμο. Στρίψε δεξιά. Συνέχισε στον ίδιο δρόμο. Στη γωνία. Πέρασε μπροστά από... Προχώρησε λίγο ακόμη. Πάρε τον κεντρικό δρόμο που περνάει μπροστά από το σπίτι σου. Ποιον δρόμο πρέπει να πάρει η Μαρίνα? Η Μαρίνα πρέπει να πάρει τον κεντρικό δρόμο. Πάρε τον κεντρικό δρόμο που περνάει μπροστά από το σπίτι σου. Let's take a closer look at the expression "πάρε τον δρόμο." Literally, it means take the road, but depending on the context, it can mean head off, go on your way, or set off. Πάρε τον δρόμο για is especially useful when you're talking about directions or a destination.
Στο τέλος του δρόμου, 2 τετράγωνα μετά το σπίτι σου, στρίψε δεξιά. Πότε πρέπει να στρίψει δεξιά? Πρέπει να στρίψει δεξιά 2 τετράγωνα μετά από το σπίτι. Στο τέλος του δρόμου, 2 τετράγωνα μετά το σπίτι σου, στρίψε δεξιά. Στη γωνία θα δεις ένα ανθοπολείο. Συνήθως έχει στο πεζοδρόμιο πολλές γλάστρες με λουλούδια. Πού θα δει το ανθοπολείο? Θα δει το ανθοπολείο στη γωνία. Στη γωνία θα δεις ένα ανθοπολείο. Συνήθως έχει στο πεζοδρόμιο πολλές γλάστρες με λουλούδια. Μετά πέρασε μπροστά από τα 2 αυτά μαγαζιά και συνέχισε στον ίδιο δρόμο. Μετά τα 2 μαγαζιά πρέπει... Μετά τα 2 μαγαζιά πρέπει να συνεχίσεις στον ίδιο δρόμο. Μετά πέρασε μπροστά από τα 2 αυτά μαγαζιά και συνέχισε στον ίδιο δρόμο. Λίγο πιο κάτω θα συναντήσεις ένα μικρό βιβλιοπωλείο. Στη βιτρίνα του έχει πολλά βιβλία, ελληνικά και ξένα. Πού βρίσκεται το βιβλιοπωλείο? Το βιβλιοπωλείο βρίσκεται λίγο πιο κάτω. Λίγο πιο κάτω θα συναντήσεις ένα μικρό βιβλιοπωλείο. Στη βιτρίνα του έχει πολλά βιβλία, ελληνικά και ξένα. You've made it this far, and that's a huge step. Now, let's listen to the conversation one more time without subtitles. Pay attention to how much more you can understand, and notice how your listening and speaking skills are growing with every step. Παρακαλώ. Γεια σου Μαρίνα, η Ζωή είμαι. Τι κάνεις? Καλά, Ζωή. Εδώ στη δουλειά είμαι. Εσύ πώς είσαι? Μια χαρά κι εγώ. Θέλεις να πάμε για καφέ το απόγευμα? Ναι, πολύ καλή ιδέα. Ξέρω μια καινούρια καφετέρια δίπλα στη θάλασσα. Πού ακριβώς? Είναι λίγο μακριά από το σπίτι σου. Γι' αυτό μην έρθεις με τα πόδια. Έλα με το αυτοκίνητο. Πάρε τον κεντρικό δρόμο που περνάει μπροστά από το σπίτι σου. Στο τέλος του δρόμου, 2 τετράγωνα μετά το σπίτι σου, στρίψε δεξιά. Στη γωνία θα δεις ένα ανθοπολείο. Συνήθως έχει στο πεζοδρόμιο πολλές γλάστρες με λουλούδια. Ακριβώς δίπλα υπάρχει ένα κατάστημα με γυναικεία ρούχα. Από εκεί αγόρασα την κόκκινη μπλούζα που σου άρεσε. Α, τέλεια. Αν έχω χρόνο μπορεί να πάω μια βόλτα. Μετά το κατάστημα... Μετά πέρασε μπροστά από τα 2 αυτά μαγαζιά και συνέχισε στον ίδιο δρόμο. Λίγο πιο κάτω θα συναντήσεις ένα μικρό βιβλιοπωλείο. Στη βιτρίνα του έχει πολλά βιβλία, ελληνικά και ξένα. Προχώρησε λίγο ακόμη και θα δεις ένα βενζινάδικο. Εκεί θα βρεις να παρκάρεις. Έχει και φθηνή βενζίνη αν θέλεις να βάλεις. Θα σε περιμένω εκεί στις 6 το απόγευμα για να πάμε μαζί στην καφετέρια. Έγινε. Τα λέμε το απόγευμα. Ελπίζω να μην χαθώ. Now it's your turn to be the guide. Can you help Marina get from the cafe to the clothing store without getting lost? Look at the map, use the Greek directions and phrases you've learned, and give clear, step-by-step instructions. Write your directions in Greek in the comments below. Let's see who can guide our friend to the destination without taking a wrong turn.
And that's it for today. You've just spent some quality time with Quality Greek, practicing how to understand and give directions in Greek. Every conversation you listen to, every new phrase you learn, and every challenge you complete brings you one step closer to greater confidence and fluency. Thank you for learning with me, and most importantly, keep practicing. See you in the next lesson. Quality Greek.